Εμείς, όπως γνωρίζετε, τα λέμε καλά τόσα χρόνια και κάνουμε και τα σχόλιά μας. Το πιο εύκολο, θα σας έχω ξαναπεί, ήταν μέσα από αυτήν την εκπομπή να μην έρθω με κανένα σε αντιπαράθεση και με κανένα που θα πιστεύει κάτι άλλο από αυτό που πιστεύω εγώ, που ίσως παρεξηγηθεί και δεν ψωνίσει από μένα. Όμως, πρέπει, και πάρα πολύ το κάνουν προφανώς, οι Έλληνες να λένε τα πράγματα όπως είναι, γιατί πρέπει να αλλάξει κάτι σε αυτόν τον τόπο. Είναι φοβερό αυτό το οποίο συμβαίνει μέσα από τα κανάλια και βγαίνω από τα ρούχα μου, και για το λόγο ότι ζω μέσα στα κανάλια, λίγες μέρες πριν τις εκλογές, αυτή η τρομοκρατία με πραγματικά δημοσιογράφους που έχουν τα συμφέροντά τους. Είδατε πόσοι, και λογικό ήταν και τόσα χρόνια, πληρώνονταν από πολιτικούς. Και όλο αυτό το οποίο συμβαίνει τώρα, που τρομοκρατούν την αγορά, έχουν κάνει τόσο μεγάλη ζημιά σε όλους μας. Εμείς να μην έχουμε τη δουλειά, γιατί όταν τρομοκρατήσει τον άλλο και να έχει λεφτά, δεν θα πάει να ψωνίσει. Και αυτό οφείλεται στα δύο κυρίως μεγάλα κόμματα, Νέα Δημοκρατία και ΠΑΣΟΚ. Και έχει συνέπεια να μην αγοράζονται εμπορεύματα, να μην δουλεύουν υπάλληλοι, να μην κόβεται ΦΠΑ και ούτω καθεξής. Καταλαβαίνετε λοιπόν αυτοί οι άνθρωποι, τα δύο μεγάλα κόμματα αυτή τη στιγμή, Σαμαράς και Βενιζέλος, δηλαδή, δεν θέλω να πω και θα βρίσω τώρα, πόσο αγαπάνε αυτόν τον τόπο, που αντί να βοηθήσουν και να ηρεμήσουν λίγο τον κόσμο, ρίχνουν λάδι στη φωτιά. Για όλα αυτά είναι τα υπόλοιπα κόμματα που δεν έχουν κυβερνήσει ποτέ, ενώ αυτοί 40 χρόνια έχουν το θράσος να λένε ότι φταίνουν τα άλλα κόμματα, ενώ αυτοί 40 χρόνια που κυβερνάνε δεν φταίνε. Επίσης, σας θυμίζω, γιατί οι δημοσιογράφοι δείχνουν ότι τους συμφέρει. Και σας παρακαλώ, θερμή παράκληση, μην πιστεύετε στις δημοσκοπήσεις. Είναι όλες ψέματα, λένε. Και σας θυμίζω, στις προηγούμενες εκλογές, στο ΠΑΣΟΚ η Νέα Δημοκρατία δίνα 50%. Στις εκλογές πήρανε 30-35. Προσέξτε, ένα. Είναι όλοι στρατευμένοι στα κανάλια, όλοι, ψέματα, όλοι οι δημοσιογράφοι. Είναι το δόγμα του σοκ. Πυροβολούν για να σας τρελάνουν. Μην τους ακούτε. Αυτή τη στιγμή πρέπει να ξεκαθαρίσουμε αυτό, να τους πετάξουμε. Μην ψηφίσει κανένας ΠΑΣΟΚ και Νέα Δημοκρατία. Ψηφίστε ό,τι άλλο θέλετε. Πρέπει να τιμωρηθούν, να αλλάξει κάτι σε αυτόν τον τόπο, να μπουν νέοι άνθρωποι, γιατί ακόμα και εσείς, ακόμα βλέπετε πόσοι ψηφίζετε εκεί. Μπήκε τώρα σαν βουλευτής ο γιος ανιψιός του Αχιλλέα και του Καραμαλή. Αν είναι δυνατόν, του Σταύρου του Δήμα, από την Κόρινθο ο γιος. Δηλαδή, και τους βγάλατε βουλευτές. Είναι δυνατόν. Στηρίζετε για άλλη μια φορά το δικοματισμό. Τι είναι, Buckingham, ΠΑΣΟΚ, Νέα Δημοκρατία. Ο Βενιζέλος, σας θυμίζω, στη Βουλή πανηγύριζε με τον Άκη τον Τζοχατζόπουλο όταν η εξεταστική. Γιατί δεν καλεί ο εισαγγελέας τον κύριο Βενιζέλο, να του πει εδώ. Εσείς με την εξεταστική που έγινε στη Βουλή, το βγάλατε ότι είναι όλα καλά με τον Τζοχατζόπουλο. Και βγήκε στη Βουλή, στο Βήμα, κάποιος, δεν θυμάμαι τώρα ακριβώς, ο Βενιζέλος και είπε ότι δεν υπήρξε πρόβλημα και ότι εντάξει με τον κύριο Τζοχατζόπουλο. Και αποδείχθηκε ότι πήρε ένα δάνειο. Δηλαδή τα δάνεια που πήραμε από το ΔΝΤ είναι πιο λιγότερα λεφτά αυτά που έχει κάνει τα κόλπα του Χατζόπουλος. Λοιπόν, αυτοί που κάναν την εξεταστική, που ήταν όλοι μέσα, Συνασπισμός, Κουκού, Νέα Δημοκρατία, ΠΑΣΟΚ, μέσα στη Βουλή, γιατί δεν τους καλεί ο εισαγγελέας, έτσι, δεν κάνανε εξεταστική για τον Χατζόπουλο και δεν βρήκα τίποτα. Το ίδιο και με το Βατοπέδι, το ίδιο και όλα αυτά. Για να καταλάβετε λοιπόν τι δούλευμα έπεφτε τόσα χρόνια, πρέπει να τιμωρηθούν. Κλείστε τα αυτιά σας σε δημοσκοπήσεις, σε τρομοκρατία μέσα από τα κανάλια. Είναι προδότες, είναι συντεταγμένοι να πούνε ότι θέλουν να κάνουν αυτό, να μην χάσουν την μπάλα. Ψηφίστε μικρά κόμματα και όχι πάλι για συμφέρον κτλ. Πρέπει να αλλάξουν πολλά. Δεν μας θένε ούτε οι Γερμανοί, ούτε οι Αλβανοί, ούτε οι Πακιστανοί. Αυτά είναι στη δεύτερη μοίρα. Ας δούμε πρώτα μέσα μας τι φταίμε εμείς σαν Έλληνες, γιατί μια ζωή ο Έλληνας φταίνει, οι άλλοι και δεν φταίμε εμείς. Να αλλάξουμε εμείς οι ίδιοι τον τόπο, να αρχίσουμε να παράγουμε την καθημερινότητά μας πράγματα που θέλει ο τόπος. Δεν είναι εύκολο προφανώς, ούτε για εμάς. Εμείς έχουμε γονατίσει. Έχουμε μεγάλο πρόβλημα. Και όμως προσπαθούμε. Ας ξεκινήσουμε αυτά, να πετάξουμε αυτούς τους ανθρώπους έξω. Που τόσα... Και βλέπετε πώς βγαίνουν και πώς τρομοκρατούν τον κόσμο. Αυτή τη στιγμή χρειάζεται ένας καπετάνιος. Προσέξτε τι σας λέω. Να μπορέσει να δώσει αισιοδοξία τον κόσμο, να δώσει ένα όραμα, ένα όνειρο, μια διέξοδο. Ότι παιδιά, πάμε λίγο μαζί, κάτι θα κάνουμε, να προσπαθήσουμε. Δεν μπορεί να υπάρχει αυτή η τρομοκρατία πάνω στον κόσμο. Είναι αλήτες, είναι παλιά άνθρωποι. Δεν έχουν δουλέψει ποτέ στη ζωή τους. Μην ψηφίζετε παιδιά πολιτικών. Φταίτε κι εσείς. Είναι λάθος. Μην ψηφίζετε παιδιά πολιτικών. Είναι λάθος. Πετάξτε τους έξω.
και όλους αυτούς τους μαϊντανούς, άνθρωπο που βλέπετε κάθε μέρα στα κανάλια, μην τον ψηφίζετε. Είτε του Συνασπισμού, είτε του ΚΚΕ, είτε του Πασόκ και Δημοκρατία. Όσοι μαϊντανοί παρευρίσκονται κάθε μέρα στα κανάλια με τους δημοσιογράφους, κάνουν εκολεγές. Να το ξέρετε αυτό. Πληρώνει ο ένας τον άλλον. Μην ψηφίσετε άλλα πρόσωπα, νέα πρόσωπα. Ψάξτε, ασχοληθείτε. Είναι σοβαρό πράγμα η πολιτική. Δεν είναι τυχαίο. Να αφήνουμε τον κάθε τεμπέλη και τον κάθε αποτυχημένο. Και είδατε πόσα χρόνια το έλεγα και τον Γιώργο του Παπανδρέου και τι έκανε. Επιπόλαια, η Ελλάδα ψήφισε 50%, 40% τον Γιώργο του Παπανδρέου. Και φτάσαμε εδώ που φτάσαμε. Πρέπει να γίνουμε πιο σοφοί. Εάν δεν δούμε τα πράγματα όπως είναι, με την πραγματικότητα, και για τις ηλικιωμένες κυρίες, εγώ δεν έχω πρωταλέω. Εσείς ψηφίσατε το μεγαλύτερο ποσοστό του Πασόκ και Νέας Δημοκρατίας. Και φτάσαμε εδώ που φτάσαμε. Οι ηλικιωμένες, μην παρασύρεστε από αυτά που σας λένε στην τηλεόραση. Θα χάσετε το σπίτι και θα κάνετε. Πρέπει να τους τιμωρήσουμε. Θέλουμε ανθρώπους με όραμα, με ιδέες, να φτιάξουν πράγματα, να δημιουργήσουμε. Ζούμε σε μια πολύ ωραία χώρα. Μπορούμε να κάνουμε πάρα πολύ ωραία πράγματα. Αυτοκτονούν κάθε μέρα και το περνάνε στη ζούλα. Πρέπει να το σταματήσουμε αυτό το πράγμα. Να τραβήξουμε τα χαλινάρια. Πρέπει λίγο να ηρεμήσει ο κόσμος, οι οικογένειες. Λίγο να υπάρχει μια προοπτική. Δεν είναι τόσο δύσκολο. Να βγουν άνθρωποι, νέα μυαλά, νέοι άνθρωποι που να έχουν δουλέψει, που να ξέρουν ότι ένα και ένα κάνουν δύο. Να μην μας δουλεύουν. Όπως γίνεται αυτή τη στιγμή από όλους αυτούς τους τεμπέλιδες που έχουν τρελάνει τον κόσμο. Και εγώ, μέσα από αυτή την εκπομπή, που ξέρω ότι κάποιοι μπορεί να έχετε αντίθετη άποψη. Εγώ μιλάω όμως για όλους. Να σας πω κάτι, είμαι επιχειρηματίας. Θα έλεγα, δεν πειράζει, δεν έχω κάνει καμία μείωση, δεν έχω διώξει κανένα. Και αν όλοι δεν είμαστε ευχαριστημένοι, πόσο θα πάει ο υπάλληλος? Μάλλον παίρνει 450 ευρώ σύνταξη. Πόσο να πάει? Εδώ δίνουν 500 ευρώ τώρα στους υπαλλήλους. Πόσο να πάει, πώς να ζήσει ο άλλος? Είναι απλά τα πράγματα. Και έχουν το θράσος του Σαμαράς και ο Βενιζέλος γύρω από τα ρούχα μου. Μην τους ψηφίζετε. Ούτε να μην πάρουν πάνω από 5%. Μην τους ψηφίζετε. Έχουν φτάσει εδώ που έχουν φτάσει στον κόσμο να παίρνει 500 ευρώ και να βγαίνουν άλλοι της Χρυσής Αυγής και δεν ξέρω τι ακραία στοιχεία που παιδιά είναι και εκεί. Και αυτή στη Χρυσή Αυγή παιδιά είναι νέοι άνθρωποι. Να τους πιάσουν. Κάποια προβλήματα θα έχουν για να. Η βία δεν είναι καλό πράγμα. Βλέπετε στα γήπεδα τι γίνεται. Σκοτώνονται μέσα στα γήπεδα. Ούτε αυτό κανείς το έχει πει. Γιατί σκοτώνουν τα παιδιά, νέα παιδιά, τι έχουν να χωρίσουν? Όλα αυτά έχουν δημιουργηθεί με αυτές τις πολιτικές όλα αυτά τα χρόνια που δεν έχει να χωρίσει τίποτα ούτε ο Παναθηναϊκός με τον Ολυμπιακό, ούτε η Χρυσή Αυγή με τους αριστεριστές, πώς τους λένε εκεί στα Εξάρχεια. Είναι παιδιά προβληματικά, τα οποία για κάποιο λόγο νιώθουν ένα μίσος μέσα τους που πρέπει κάποιος να τους αγκαλιάσει κι αυτούς. Είδα προχθές στο κέντρο της Αθήνας στη Χρυσή Αυγή με κάτι λοστάρια. Γιατί δεν λύνει το μίσος και η βία κάτι? Η βία φέρνει βία. Θέλει αυτή τη στιγμή καθαρά μυαλά, ανθρώπους που να κάτσουν να πούνε πρέπει, δίκαια για όλους, να βρούμε λύσεις. Και της Χρυσής Αυγής και του ενός. Γιατί, τι είναι αυτά τα ακραία πράγματα και η βία? Δεν νομίζω ότι και η αρχή, οι απόγονοί μας αυτό μας έδειξαν και αυτόν τον πολιτισμό. Ήρεμα. Αν μπορούσαμε να απολαύσουμε τη χώρα μας, να παράγουμε με όρεξη, να πηγαίνουμε στη δουλειά μας με διάθεση. Δεν είναι εύκολο προφανώς, αλλά πρέπει σιγά σιγά να απαλλαχτούμε από αυτή τη γάγρινα αυτών των δύο κομμάτων που τόσα χρόνια έφτιαξαν όπως έφτιαξαν το δημόσιο τομέα, που δεν μπορείς να εξυπηρετηθείς, που βλέπετε πώς συμπεριφέρονται. Υπάρχουν και δημόσιοι πάλι καλοί άνθρωποι που δουλεύω με πώς, που αγωνίζονται, αλλά μπαίνουν όλοι στο ίδιο τσουβάλι. Δεν είναι έτσι. Να υπάρχει αξιοκρατία και να μπορεί αυτό το πράγμα να δουλέψει, αλλά με ανθρώπους που μπορούν και έχουν επαφή με την πραγματικότητα. Όταν άλλος είναι με τη λιμουζίνα και με 10, 20, 30 αστυνομικούς να το φυλάνε, πού να δει την πραγματικότητα? Και γιατί να έχει αστυνομικούς, αν δεν βγει μέσα στο λαό? Είναι απλά τα πράγματα. Λοιπόν, αυτό λέω πριν τις εκλογές. Η κατάθεσή μου, σαν Στράτος Ιωαννίδης, μην ψηφίσετε τα δύο μεγάλα κόμματα. Βγάλε τον Τινόπουλο, αυτόν φωνάει σαν καραγκιόζος μέσα στα κανάλια. Τι είναι αυτό το πράγμα? Τι είναι αυτοί εδώ πέρα, τι μπορούν να προσφέρουν? Οι ελαιοτοποιοί είναι, να γυρίζουν και να φωνάζουν και να κάνουν. Τι είναι αυτά τα πράγματα? Τι καραγκιοζηλίκια είναι αυτά? Λοιπόν, μην ψηφίζετε Παναγιωτόπουλος, Γιακουμάτος. Είναι δυνατόν να ψηφίσετε αυτούς τους ανθρώπους? Ποιος τους ψήφισε και τους έβγαλε? Τι προσφέρανε? Τι σας προσφέρανε? Να παίρνετε συνταξιούχοι 400 ευρώ και 300 και οι υπάλληλοι να παίρνουν 500 ευρώ και πάνε και τους ψηφίζετε για μικροσυμφέροντα? Όσοι το κάνετε, καλά να πάθετε. Αλλά την πληρώνουμε κι εμείς. Αλλάξτε μυαλά. Πρέπει να βάλουμε νέους ανθρώπους. Χ σε όλους αυτούς. Να φύγει. Μια νέα, να ανοίξει μια νέα σελίδα για την Ελλάδα μας. Που μπορεί και κάνει πολλά πράγματα θέλει. Πολλά πράγματα. Και εγώ που πηγαίνω μέσα σε βιοτεχνίες και κάνω και ράνω και βλέπουν τα μάτια μου, μπορούν οι οικογένειες που είναι στο πουθενά και όμως δημιουργούν.
και δεν φτάνει σε τίποτα να πληρώνουν αυτά που πληρώνουν. Με τα παιδιά τους, δουλεύουν από το πρωί μέχρι το βράδυ, τα ζω γιατί γυρίζω και τα βλέπω. Δεν είναι όλα φαίνεστε και παπατζηλίκοι στην τηλεόραση, βγαίνουν make-up πολιτικοί, τους χτενίζουν, τους κάνουν και γραβάτα και φουφρού και αρώματα και καραγκιοζηλίκια να λένε. Αυτά είναι εύκολα οι ρητορίες. Στην πράξη, στον Πειραιά, στα Σκαραμαγκά και στα εργοστάσια να δουν τι γίνεται στην πραγματικότητα και στη Μουτζούρα. Τέλος πάντων. Λοιπόν, εμείς εδώ, αυτό ήθελα να πω, δεν θα ξανακάνω άλλο σχόλιο, αυτό πριν τις εκλογές, ας σκεφτεί ο καθένας και ας πράξει ανάλογα με αυτό που πιστεύει. Λοιπόν, πάμε εμείς να συνεχίσουμε εδώ τη δουλειά μας, γιατί πρέπει να δουλέψουμε για να επιβιώσουμε, επειδή είναι δύσκολα τα πράγματα. Συνεχίζουμε.